Το πρόβλημά μας είναι τι κάνουμε μετά το Λύκειο, κυρία. Είναι σωστό το σύστημα των πανελλήνιων εξετάσεων? Είναι σωστό να γίνεται η εκλογή του επαγγέλματος με βάση τη βαθμολογία? Γιατί το σχολείο δεν μας βάζει μέσα στη ζωή? Να ξέρουμε κι εμείς τι δρόμο θα τραβήξουμε. Για την τεχνική παιδεία, τι λέτε, κυρία? Έτσι όπως λειτουργεί, ποιον εξυπηρετεί? Εμάς τους νέους, στον τόπο μας? Δεν θα μπορούσε παραδείγματος χάρη να γίνει εδώ μια σχολή φαντουργίας? Να αξιοποιηθεί αυτός ο τόπος που έχει τόση γνώση και παράδοση γύρω από αυτή την τέχνη? Γιατί, κυρία, η ιστορία που διδασκόμαστε έχει ανακρίβειες? Πού έχει ανακρίβειες? Και πού δεν έχει, κυρία? Δεν μας λέει ότι το Πατριαρχείο ήταν υπέρ της Επανάστασης του 21, ενώ είναι γνωστό ότι την είχε αφορήσει? Γι' αυτό και ο Καλόγερος πρόδωσε τους κολοκοτρονέους. Τους Τούρκους. Και ούτε μια λέξη πώς απελευθερωθήκαμε από τους Γερμανούς. Ποιος τους πολέμησε? Ποιος αντιστάθηκε? Μα είναι πρόσφατο γεγονός στην ιστορία μας. Τι θέση όμως θα πάρει το σχολείο τώρα στο μνημόσυνο που θα γίνει? Αυτό γίνεται για να τιμηθεί ο αγώνας που κάνανε κατά των Γερμανών. Ναι, αλλά μέσα στους σκοτωμένους ήταν και ο παππούς μου, ο Χρήστος ο Καναβός, που ήταν στο ΕΑ Μιλάς. Να, αυτός εκεί πίσω στη φωτογραφία. Εδώ είναι στα αμπελάκια. Πήγαινε συχνά εκεί και μελέταγε την ιστορία του συνεταιρισμού και της νηματουργίας. Ποια πρέπει να είναι η θέση του εκπαιδευτικού, κυρία, σε όλα αυτά? Πρέπει να ξέρει, να έχει κάποια γνώμη, να συμμετάσχει, να ξέρει να το συζητάει και να βοηθάει αν παραστεί ανάγκη. Κυρία, αν αυτά που πιστεύει ένας εκπαιδευτικός είναι αντίθετα με αυτά που του βάζουν να διδάξει, τι πρέπει να κάνει? Και αν αυτός ο εκπαιδευτικός καταλάβει μια μέρα ότι τον χρησιμοποιούν, τι πρέπει να κάνει?